συμβολή των Βλάχων στην Επανάσταση του 1821, διαφαίνεται και από μια άλλη πλευρά. Βασική ορολογία του ξεσηκωμένου λαού έχει τις ρίζες της στη βλάχικη γλώσσα. Οι χιλιοτραγουδισμένοι αρματολοί οφείλουν το όνομά τους στη βλάχικη λέξη αρμάτουλ, αρματολός. Αξιοσημείωτο είναι ότι και σήμερα ακόμα στα βλάχικα χωριά το φύλακα που αφήνουν για το χειμώνα τον ονομάζουν αρματολό. Και το αρματολίκι είναι σύνθεση από τις βλάχικες λέξεις αρμάτα και λό, που σημαίνει τόπους του στρατού. Στρατιοτόπιο δηλαδή, όπως έλεγαν οι Βυζαντινοί, τις περιοχές που κρατούσαν πληθυσμοί, που είχαν την υποχρέωση και να τις φρουρούν. Εξάλλου τους αρχηγούς των κλεφτών τους ονόμαζαν κάπους. Όπως και σήμερα η βλάχικη γλώσσα ονομάζει τους αρχηγούς. Από την ίδια λέξη «καπ», το κεφάλι, ο επικεφαλής, προέρχεται και η λέξη «καπετάνιος». Παράλληλα, η σημαία των επαναστατών, το φλάμπουρο, είναι ακόμη και σήμερα η σημαία στους βλάχικους γάμους. Ακόμα και η στολή των κλεφταρματολών, που στην εποχή του Αλή Πασά περνούσε για αρβανίτικη και μετά την απελευθέρωση χαρακτηρίστηκε εθνική, είναι η στολή των βλάχων αρματολών, όπως αυτό διαφαίνεται από τις ονομασίες των επιμέρους κομματιών που τις συναποτελούν και από το γεγονός ότι από τους Αλβανούς τη φορούσαν μόνο οι τόσκιδες που ήταν εξαλβανισμένοι αρβανιτόβλαχοι και όχι οι γκέγιδες που είναι και οι πιο γνήσιοι Αλβανοί. Επαναστατικά χρόνια, χαρακτηριστικά είναι τα τραγούδια των Κατσαντονέων. Αντώνη μου, τι κάθεσαι, τι βάζεις με το νου σου? Σιγά παιδιά, μη βιάζεστε, θα σας το ομολογήσω. Νεψές μου ήρθαν δυο γράμματα από το γεροδήμο και έκατσα και τα διάβασα νύχτα με το φεγγάρι. Ο Βελικέκας, το σκυλί, σκυλί παραδομένο, μας πήρε την Αντώνενα μαζί με τα παιδιά της. Αλίμονο σε μένανε και στα κυντέρια μας. Μας πήραν τη γυναίκα από τα χέρια μας. Για τον Κατσαντώνη υπάρχει άποψη ότι ήταν Σαρακατσάνος που καταγόταν από το Βασταβέτσι, το οποίο γειτόνευε με τα βλάχικα κεφαλοχώρια Σιράκο και Καλαρίτες. Ο Κασομούλης όμως μας πληροφορεί ότι και το Βασταβέτσι ήταν βλάχικο χωριό. Αν σκύψει κάποιος τις πληροφορίες του Κασομούλη για τις σχέσεις των Κατσαντονέων με βλάχικες οικογένειες από τη Γράμμουστα, στις πληροφορίες του Φοριέλ, στις σχέσεις του με βλάχους αρματολούς του Βάλτου, τους Κοντογιανέους αλλά και σε ξένους περιήγητες, θα διαπιστώσει τη βλάχικη καταγωγή τους. Πάντως, τα τραγούδια για τους Κατσαντονέους είναι από τα πιο αγαπητά ανάμεσα στους βλάχους. Ο θάνατος και το μαρτύριο του Κατσαντώνη και του αδερφού του Γιώργη στα Γιάννενα είναι τραγουδημένα με άσβηστη λύπη.